Ποια είναι τα καλύτερα ελαστικά για Yamaha X-Max και Honda Forza? Βρισκόμαστε στο νέο κατάστημα Tire Pro, επί της οδού Κωνσταντίνου Καραμαλή 145 στην Θεσσαλονίκη, όπου έχουμε συγκεντρώσει 8 διαφορετικά ελαστικά σε διαστάσεις 120-70-15 και 140-70-14, τα οποία και θα συγκρίνουμε. Τις συγκεκριμένες διαστάσεις θα τις βρείτε σε όλα τα X-Max 125, 250 και 300 κυβικά, όπως επίσης και σε αρκετά Honda Forza. Η σειρά παρουσίασης των μοντέλων ελαστικού είναι τυχαία. Ξεκινάμε με το πολύ γνωστό και ευρόχινο Michelin City Grip 2. Ένα ελαστικό που βλέπουμε ότι έχει την γρηγορότερη κορώνα μαζί με το Bridgestone SC. Πάντα μιλώντας για τις συγκεκριμένες διαστάσεις. Με τη νέα γόμα Madden Snow με βάση το πυρίτιο, η Michelin φέρνει στην αγορά το πρώτο, αν θέλετε, καθαρά 4 εποχών ελαστικό σκούτερ. Κατασκευασμένο στο εργοστάσιο της Σερβίας, φαίνεται και από τις πραγματικές διαστάσεις ότι δεν έχει γίνει έκπτωση πουθενά. Λόγω πολύ μικρής απόστασης από τη χώρα μας, τα ελαστικά έρχονται πολλές φορές ακόμη και ηλικίας 3 εβδομάδων. Προσοχή μην πέσετε στην παγίδα να τοποθετήσετε ελαστικά τόσο νέας κατασκευής, διότι θα έχει αρνητικό αποτέλεσμα σε βάθος χρόνου. Πρέπει να πούμε ότι δεν θα βρείτε διαφορετική χάραξη στο εμπρός και το πίσω ελαστικό, αλλά ούτε και διαφορετικό βάθος πέλματος. Αυτό είναι κάτι που η Michelin το εφαρμόζει γενικά στα λάστιχα σκούτερ. Pirelli Angel Scooter, ένα ελαστικό με πολύ πλούσια χάραξη, αλλά και με πολύ σκληρό σκελετό. Θεωρούμε το Angel Scooter ένα ελαστικό καταλληλότερο για αυτούς που διανύουν μεγαλύτερες αποστάσεις καθημερινά, έχοντας ίσως και κάποιο μεσαίο ή μεγάλο σκούτερ. Στο ελαστικό της Pirelli βλέπουμε μια μέτρια κορώνα, όπως επίσης, αν και δεν γίνεται αντιληπτό με την πρώτη ματιά, έχουμε διαφορετική χάραξη στο εμπρός και το πίσω ελαστικό. Συνεπώς, αυτό θα πει ότι η εταιρεία μελέτησε και έβγαλε στην παραγωγή ουσιαστικά 2 ελαστικά. Το ένα ειδικό για εμπρός και το άλλο για πίσω χρήση. Όπως και στη σχεδίαση, η εταιρεία έχει κρατήσει τις πραγματικές διαστάσεις των ελαστικών σε λογικά πλαίσια και μέσα στα όρια των γενικών προδιαγραφών. Μην διστάσετε να τοποθετήσετε τα Angel Scooter λόγω καταγωγής, διότι το νέο και ιδιόκτητο εργοστάσιο της Pirelli στην Ασία έχει υψηλά στάνταρ κατασκευής και ποιότητας. Η γαλλική πρόταση της Dunlop για αυτές τις διαστάσεις είναι το Scoot Smart. Το ελαστικό που έφερε πρώτο την τεχνολογία πυρητίου στην κατηγορία των σκούτερ κατασκευάζεται στο ίδιο εργοστάσιο με τα πιο τεχνολογικά προηγμένα ελαστικά στην γκάμα της εταιρείας. Έχει δοθεί ιδιαίτερη έμφαση στον σπορτίβ χαρακτήρα του ελαστικού με μια κορώνα που σε καμία περίπτωση δεν τρομάζει. Οι πραγματικές διαστάσεις των ελαστικών ξεπερνούν αυτές του ανταγωνισμού και αυτό δεν μας λέει τίποτα παραπάνω από το ότι η Dunlop έχει ένα υψηλό κόστος κατασκευής, χωρίς όμως αυτό να μεταφράζεται σε υψηλό τελικό κόστος προϊόντος. Και εδώ, όπως και στο Angel, έχουμε μια διαφορετική σχεδίαση του εμπρός ελαστικού, όντας πιο ικανό από ότι το πίσω να διώξει το πρώτο φύλλι νερού καλύτερα. Οι μεγαλύτερες πραγματικές διαστάσεις, η γαλλική κατασκευή και η διαφορετική εμπρός και πίσω χάραξη σίγουρα δεν περνούν απαρατήρητα. Εάν το όχημά σας διαθέτει έστω και ελάχιστες βελτιώσεις στο σύστημα πέδησης και ανάρτησης ή ίσως και στο κινητήρα, η λύση της Dunlop είναι μονόδρομος. Η πολύ γνωστή σε όλους τους βικυκλιστές Metzeler ήρθε πέρσι να μας καταπλήξει με ένα ελαστικό για τον μέσο οδικό που ίσως είναι και το καλύτερο ελαστικό του συγκριτικού μας. Εντελώς διαφορετική σχεδίαση της χάραξης, εμπρός και πίσω, όπως και διαφορετικό βάθος πέλματος. Σχεδιασμένο έτσι ώστε να παρέχει επιδόσεις σε όλες τις συνθήκες άνω του μέσου όρου και με μια ομαλή κορώνα φιλική ακόμη και προς νέους οδηγούς. Οι πραγματικές διαστάσεις των ελαστικών κινούνται ακριβώς στον μέσο όρο του ανταγωνισμού και περιέργως, αν και περνάει από τις ίδιες γραμμές παραγωγής του εργοστασίου της Pirelli στην Ινδονησία, έχει αυξημένο φάρδος και διαφορετική διάμετρο σε σχέση με το αδερφάκι του. Ένα ελαστικό που κατά την εκτίμησή μας έχει τον ιδανικότερο συνδυασμό γόμας και σκελετού. Περιμένουμε να λυθούν τα προβλήματα διαθεσιμότητας και λιγοστών διαστάσεων για να κατακτήσει τη θέση που του αξίζει και στις πωλήσεις. Ο μεγαλύτερος κατασκευαστής ελαστικών παγκοσμίως, η Bridgestone, επέλεξε ως κύριο εκπρόσωπό της στην κατηγορία των σκούτερ την σειρά SC. Εμπνευσμένη από την πολύ πετυχημένη σειρά SC Radial, η σειρά SC
μπορεί να καλύψει αρκετά από τα σκούτερ που κυκλοφορούν στην αγορά, ανάμεσά τους βέβαια και αυτά που μελετάμε σήμερα. Οι σπορ καταβολές του ελαστικού φαίνονται από την πρώτη ματιά, μιας και η κορώνα είναι πολύ γρήγορη και η όχι συνεχόμενη χάραξη δείχνει την ανάγκη για κυρίως στεγνή ασφάλεια. Κατασκευασμένη στην Ταϊλάνδη, η σειρά SC είναι και η μοναδική σειρά για δίτροχα της Bridgestone που κατασκευάζεται εκτός Ιαπωνίας. Με πραγματικά μεγέθη ελαστικού στον μέσο όρο της κατηγορίας και διαφορετική χάραξη όπως και βάθος πέλματος στο εμπρός και πίσω ελαστικό, η εταιρεία έχει κατασκευάσει ένα προϊόν που βοηθάει στο στρίψιμο αλλά δεν χάνει σε άνεση. Θα λέγαμε εδώ ότι ίσως είναι ένα πιο ακριβό και λίγο πιο άνετο Dunlop Scoot Smart. Μην περιμένετε να βρείτε νέες ημερομηνίες κατασκευής. Τα ελαστικά έρχονται τουλάχιστον 5 με 9 μηνών, πολλές φορές και μεταγενέστερες ημερομηνίες παραγωγής. Και αυτό γίνεται διότι η εταιρεία ξέρει πολύ καλά ότι το ελαστικό της θέλει χρόνο για να οριμάσει, όπως άλλωστε και των υπολείπων κατασκευαστών. Η Mitas έρχεται με μια νέα ιδέα εμπνευσμένη από την Sport Touring κατηγορία των μεγάλων μοτοσυκλετών. Ένα ελαστικό από έναν μεγάλο κατασκευαστή που μέχρι πριν μερικά χρόνια δεν είχε καμία σχέση με το δίτροχο. Το Mitas Touring Force SC έχει μεγαλύτερες πραγματικές διαστάσεις από τον μέσο όρο, πράγμα που σημαίνει ότι η εταιρεία, αν και έχει υψηλότερο κόστος κατασκευής, ενδιαφέρεται να εισέλθει για τα καλά στην κατηγορία των σκούτερ. Με μια ομαλή κορώνα φαίνεται φιλικό προς τα σκούτερ που έχουμε προς δοκιμή. Πράγμα καλό, ειδικά για νέους χρήστες. Με μια πολύ δελεαστική τιμή, παρόμοια αλλά διαφορετική χάραξη εμπρός και πίσω ελαστικού και έχοντας ως προτεραιότητα την ασφαλή μετακίνηση, το Touring Force SC είναι το πιο value for money ελαστικό της αγοράς. Το Ponti Scoot είναι ένα ελαστικό σκούτερ έτη φωτός μπροστά σε τεχνολογία, κατασκευή και απόδοση σε σχέση με τον προκάτοχό του. Με πολύ ομαλή κορώνα έρχεται να μπει σφήνα σε αυτούς που ας πούμε ότι δεν γέρνουν σχεδόν ποτέ, μιας και οι πραγματικές διαστάσεις δεν βοηθάνε καθόλου σε αυτό. Βλέπουμε μια διαφορετική χάραξη στο εμπρός και το πίσω ελαστικό, πράγμα που πρέπει να εκτιμηθεί, και έχουμε μια πολύ καλή γόμα η οποία, όπως λέει η εταιρεία, προσφέρει πρόσφυση ακόμη και με κρύο λάστιχο. Κατασκευασμένο στην Κορέα, υστερεί το ανταγωνισμού σε ποιότητα κατασκευής και διαθεσιμότητας. Τελευταίο, αφήνουμε το Heidenau K66, το οποίο θα το χαρακτηρίζαμε ως ένα ειδικό ελαστικό, μιας και με την ειδική γόμα Mantle Snow, την πλούσια χάραξη που φέρνει πιο πολύ σε χειμερινό, το ελαστικό είναι ουσιαστικά καταδικασμένο να αποτύχει σε πωλήσεις στην ελληνική επικράτεια. Μιλάμε για ένα ελαστικό που με τα 40 που έχουμε το καλοκαίρι στη χώρα μας σίγουρα δεν βρίσκεται στο στοιχείο του. Σκεφτείτε ότι το ίδιο ελαστικό έχει winter έκδοση με ακόμη πιο μαλακή γόμα και μεγαλύτερο βάθος πέλματος, που μάλλον απευθύνεται στους εσκιμώους οδηγούς σκούτερ. Το ελαστικό έχει καλή πρόσφυση σε κακή άσφαλτο, ενώ ο ανταγωνισμός σε αυτό ακριβώς υστερεί. Και πολλές φορές το να βάλεις ένα ελαστικό τέτοιου τύπου για αυτόν ακριβώς τον λόγο είναι η λύση. Δεν θεωρούμε μια προσεγμένη κατασκευή το K66, μιας και θα έπρεπε να είναι μικρότερο σε διαστάσεις και ίσως ομαλό σε κορώνα. Μπορεί το τελικό προϊόν να βγαίνει από την γραμμή παραγωγής του εργοστασίου στην Γερμανία και ουσιαστικά το Made in Germany να το χρυσοπληρώνεις, αλλά να είστε σίγουροι ότι μια πολύ καλή προεργασία γίνεται σε άλλα εργοστάσια, μιας και το παλιό εργοστάσιο της Heidenau είναι ξεπερασμένο τεχνολογικά. Είναι πολλά τα συμπεράσματα που μπορεί κάποιος να βγάλει από τα παραπάνω στοιχεία, αλλά δεν θέλουμε να σας μπερδέψουμε. Εάν λοιπόν είστε νέος οδηγός και θέλετε ασφάλεια πάνω απ' όλα, κινηθείτε ανάμεσα στις επιλογές των Michelin, Metzeler και Continental. Εάν σας ενδιαφέρει η κίνηση σε γρήγορους ρυθμούς, επιλέξτε ανάμεσα σε Dunlop και Pirelli. Εάν θέλετε κάτι με πολύ καλή απόδοση έως το τέλος της ζωής του, επιλέξτε Bridgestone. Όπως επίσης μπορείτε να πάτε στην επιλογή του Mitas εάν θέλετε να μην ανεβείτε κοστολογικά. Τέλος, επιλέξτε Heidenau εάν διαμένετε σε πολύ κρύες περιοχές και σας ενδιαφέρει η κίνηση σε παγωμένες συνθήκες. Επίσης, θέλουμε να γνωρίζετε ότι το επιθυμητό για μια καλή απόδοση είναι το βάθος πέλματος να μειώνεται όσο γίνεται χρήση. Ένα καλό ελαστικό λοιπόν είναι αυτό το οποίο φαγώνεται. Θέλουμε επίσης να σας πληροφορήσουμε πως η έκφραση
φρέσκο ελαστικό είναι λανθασμένη. Και αυτό διότι δεν μπορούμε να συγκρίνουμε ένα προϊόν υψηλής τεχνολογίας όπως είναι το κοινό ελαστικό με ένα τρόφιμο ή με ένα οποιοδήποτε άλλο προϊόν με κοντινή ημερομηνία λήξης. Θέλουμε να γνωρίζετε ότι το ελαστικό θεωρητικά έχει ημερομηνία λήξης τα 10 χρόνια από την αναγραφόμενη ημερομηνία κατασκευής του, όπως επίσης διάρκεια ζωής τα 2 με 2,5 χρόνια από την ημερομηνία πρώτης τοποθέτησης. Σας ευχαριστούμε πολύ για την παρακολούθηση. Κάνοντας εγγραφή στο κανάλι μας βοηθάτε έτσι ώστε να δημιουργήσουμε νέα βίντεο με ακόμη πιο ενδιαφέρον περιεχόμενο και περισσότερες πληροφορίες. Ετοιμάζουμε νέο βίντεο σε μερικές μέρες, οπότε μείνετε συντονισμένοι.